Έχω δει λακκούβα την οποία την έχουν κλείσει 10 φορές. Χρειάζονται για τα μουρέλα. Έτσι όλο κατακτυπάνε, αλλά σπάνε μπολόνια, λοχάμου, βρίνω απ' έξω βίδες. Λερναία Ίδρα, η λακκούβα στο Ηράκλειο. Να προσέξεις ο εργολάβος σου βάζει άλλο να πω, κύριε μου. Ένα χειμώνα ολόκληρο παλεύουν και κορδεύουν τον κόσμο. Λοιπόν, αυτή είναι απελπιστική δυστυχώς για το Ηράκλειο, είναι ντροπή μας. Να περιμένουμε την τελευταία στιγμή, δηλαδή να γίνει το κακό και μετά να κάνουμε αυτά τα πράγματα. Αυτή εδώ η λακκούβα έχω πέσει 2 φορές και έχω σπάσει τη μηχανή μπροστά. Και η ρόδα μόνο 2 φορές, 3 έχω πέσει εδώ. Και πώς θα πληρώσατε? Μην έχω πληρώσει, στο μάσο την πηγαίνω συνέχεια, χάνασα όλα λεφτά για αυτή τη δουλειά. Πάει ο άλλος αποφύγει τη λακκούβα, έρχεται ένα παιδί, το χτυπάει δυνατό. Κακώς υπάρχουν, θα πρέπει να φτιάξουν, διότι είναι πρόβλημα πιο πολύ και στους πεζούς. Όποιος περάσει από εδώ πέρα, κατασκοτώνεται. Απαράδεκτες εικόνες και στην καρδιά του Ηρακλείου, στην πλατεία Κορνάρου και σε στάση λεωφορείου. Το Ηράκλειο πρωτοπορεί. Λακκούβα μπαλωμένη με μάρμαρο. Εδώ στην πλατεία Κορνάρου. Ποιος τον περίμενε αυτό? Λακκούβα παγίδα για διερχόμενους οδηγούς πάνω από έναν μήνα. Και δεν κάνουν και τίποτα. Όπως στην πλατεία Κορνάρου, ένα μεγάλο λάκκο. Στη Γιαννίκου, άλλου δύο μεγάλοι λάκκοι, οι οποίοι ή κάνουν πως δεν τους βλέπουν οι αρμόδιοι, ή εμείς δεν βλέπουμε καλά. Υπάρχει εργολαβία που είναι σε εξέλιξη και υπάρχουν και τα συνεργεία της τεχνικής υπηρεσίας που βρισκόμαστε τώρα, τα οποία εργάζονται προς την ίδια κατεύθυνση. Και υπάρχει και η ΔΕΙΑΗ, η οποία έχει αναλάβει να φτιάχνει τις λακκούβες που τις αναλογούν. Κάνει ό,τι μπορεί. Και τι κάνει ο Δήμαρχος, δεν κατάλαβα. Μάλλον θα το κάνουν μετά το Πάσο προεκλογικά, ε. Αυτό είναι. Τώρα το καθυστερούν για να μαζέψουν και λεφτά, ε. Μπαλώματα και τραγελαφικές εικόνες αποκατάστασης λακκουβών. Τι θα πω, πάλι χάλια. Άμα ανοίξεις μια τρύπα, δεν ξανακλίνεις τερά. Ο τηλεοπτικός φακός βρέθηκε σε διάφορα σημεία του Ηρακλείου και συγκεκριμένα στις οδούς Γιάννη Καρεφαλάκη, Λίτου, Λυκείου, Ετεοκριτών, Φραγκάκη, Ηρακλή και όχι μόνο. Ό,τι κάνουν εδώ οι γείτονες είναι, παιδιά. Ο γείτονας τώρα πήρε και έριξε χαλίκι στη λακκούβα. Στην αρχή βάλαμε. Ήταν τεράστια η λακκούβα, παιδιά. Ήταν πάνω από μέτρο. Ο τηλεοπτικός φακός βρέθηκε ξανά στην οδό Εμπειρίκου. Είμαστε το τρίγωνο των Βερμούδων εδώ. Είπες πολλές φορές σε λακκούβα. Προσπαθώ, όχι, είναι σαν challenge να μην πέφτω στις λακκούβες. Ήταν κοκκινό χώμα. Αυτό έχει μείνει. Τα υπόλοιπα τα κόκκινα χώματα έχουν μπει στα σπίτια μας. Κάτι πρέπει να γίνει άμεσα. Μπαλώνεται ένα μήνα, δύο μήνες, έρχεται το νερό και τα ξαναβγάζει. Δεν υπάρχει πεζοδρόμιο, τρέχουν τα αυτοκίνητα, περνάνε καθημερινά 800 με 1000 μαθητές από εκεί και θα έχουμε ατύχημα. Με τις βροχές έχει ξαναχαλάσει. Βομβαρδισμένο τοπίο θυμίζουν δρόμοι και στη βιομηχανική περιοχή με εργαζόμενους να διαμαρτύρονται. Είναι πάνω από μήνας, έχει ξεφύγει το πράγμα. Έχουμε χαλάσει όλα τα αυτοκίνητα, δεν έχει μείνει τίποτα. Είχαν βάλει λίγο μπετό, το αφήσανε πάλι έτσι, έχουμε σπάσει τα αυτοκίνητά μας. Όλο το Ηράκλειο διαλυμένο. Ευρωπαίοι είμαστε. Έχουμε εξωτερική εργολαβία προϋπολογισμού μελέτης 300.000 ευρώ για πρώτη και φορά. Και μπορεί ο Γιάννης Αναστασάκης να παρουσιάζει μέσω ανάρτησής του στο Facebook τη σωστή τεχνική λύση για την αποκατάσταση των λακκουβών, όμως από την άλλη, οι εικόνες σε αρκετά σημεία του οδοστρώματος φωτογραφίζουν την προχειρότητα στην αποκατάστασή τους. Η καλή δουλειά γίνεται μόνο όταν πάτε οι κάμερες εσείς εκεί. Όταν δεν είναι οι κάμερες, δουλειά δεν γίνεται.